Λοιπόν, σας καλωσορίζω στο εργαστήριο των σωματωμένων συστημάτων. Θυμίζω ότι στο προηγούμενο εργαστήριο είχαμε μελετήσει τους καταχωρητές οι οποίοι ελέγχουν τους ακροδέκτες γενικού σκοπού, μιας θύρας ακροδεκτών γενικού σκοπού, μιας GPIO port, για παράδειγμα, όπως η GPIO α. Συνώνυμα μπορούμε να την ονομάζουμε port α, αντί για GPIO α. Και σας θυμίζω ότι είχαμε μελετήσει τη χρήση των καταχωρητών Port Set Output Register, Port Clear Output Register και Port Toggle Output Register για τις περιπτώσεις που θέλουμε με μονομένους ακροδέκτες να τους κάνουμε 1, 0 ή να τους αντιστρέψουμε. Μια πιο συμβατική μέθοδος είναι να χρησιμοποιηθεί ο καταχωρητής PDOR, όπως είχαμε εξηγήσει στο προηγούμενο εργαστήριο, και στον οποίο μπορούμε ταυτόχρονα άλλη έξοδο να την θέσουμε σε τιμή 0 και άλλη να την θέσουμε σε τιμή 1. Όμως, εάν πρόκειται να χρησιμοποιήσουμε τον PDOR, για να επηρεάσουμε έναν μόνο ακροδέκτη χωρίς να επηρεάσουμε τους υπόλοιπους, θα πρέπει να ακολουθηθούν περισσότερα βήματα. Για παράδειγμα, θα πρέπει να διαβαστεί πρώτα η τιμή, να χρησιμοποιηθεί μία μάσκα και μία κατάλληλη λογική πράξη, η οποία θα απομονώνει τα πεδία τα οποία θέλουμε είτε να κάνουμε 1 είτε να κάνουμε 0 και να αφήνει ανεπηρέαστα τα υπόλοιπα. Άρα λοιπόν η χρήση της PDOR είναι πιο χρονοβόρος μέθοδος από τη χρήση των καταχωρητών Port Set, Port Clear και Port Toggle. Επίσης, είχαμε εξετάσει και τον καταχωρητή PDIR, Data Input Register, τον οποίο διαβάζουμε, εξάλλου είναι για ανάγνωση μόνο, στην περίπτωση που θέλουμε να μάθουμε την τρέχουσα στάθμη των εισόδων που έχουμε ορίσει. Και ποιον καταχωρητή χρησιμοποιούμε για να επιλέξουμε ποιοι ακροδέκτες θα γίνουν είσοδοι, ποιοι θα γίνουν έξοδοι? Τον τελευταίο καταχωρητή Port Data Direction Register, στον οποίο γράφοντας με 0 σε μία θέση, ο αντίστοιχος ακροδέκτης γίνεται είσοδος και γράφοντας 1 στην θέση αυτή, ο αντίστοιχος ακροδέκτης γίνεται έξοδος. Στον κώδικα που θα χρησιμοποιήσουμε στο σημερινό εργαστήριο, μετακινούμε στην εκφώνηση της δεύτερης άσκησης στη σελίδα 6, στο σημείο που αρχίζει ο κώδικας, μέσα στην ρουτίνα main. Η πρώτη εντολή η οποία συναντάμε είναι μία εντολή η οποία προσπελάβνει τον καταχωρητή με το όνομα SIM SCGC 5. Ως άσκηση, οι φοιτητές θα αναζητήσετε στα manual και συγκεκριμένα στο εγχειρίδιο το οποίο περιγράφει τον μικροελεγκτή ακριβώς τα πεδία του SCGC 5 και θα προσπαθήσετε μόνοι σας να βγάλετε κάποιο συμπέρασμα. Εφόσον λοιπόν έχετε ήδη καταλήξει σε συμπέρασμα όσον αφορά το τι ακριβώς ελέγχει ο καταχωρητής SCGC 5, θα μετακινηθούμε στην εκφώνηση της άσκησης όπου έχω αντιγράψει την δομή του SCGC 5 και θα εξηγήσουμε τι ακριβώς κάνουν τα πεδία αυτά. Τα ονόματα που συναντάμε στο σχήμα αυτό που περιγράφει τη δομή του συγκεκριμένου καταχωρητή, συναντάμε ονόματα περιφερειακών κυκλωμάτων. Για παράδειγμα, τα port A μέχρι port F είναι οι θύρες ακροδεκτών γενικού σκοπού, τις οποίες έχει το σύστημά μας. Ομοίως και τα υπόλοιπα ονόματα δεξιά, στα λιγότερο σημαντικά bit, είναι ονόματα περιφερειακών κυκλωμάτων. Όπως έχετε ήδη διαπιστώσει διαβάζοντας το εγχειρίδιο, το κατάλληλο εγχειρίδιο, κάθε ένα από αυτά τα πεδία ελέγχει το ρολόι κάθε ενός από αυτά τα περιφερειακά κυκλώματα. Με άλλα λόγια, αποθηκεύοντας 0 στο πεδίο που αντιστοιχεί, για παράδειγμα, στο port A, απενεργοποιείται το ρολόι που τροφοδοτεί τους καταχωρητές της θύρας α και έτσι αυτή δεν μπορεί να λειτουργήσει. Με άλλα λόγια, εάν σκοπεύουμε να χρησιμοποιήσουμε τη θύρα α, θα πρέπει μέσω αυτού του καταχωρητή να κάνουμε το πεδίο που ενεργοποιεί με άλλα λόγια το ρολόι του port α.
Από τις αρχικές τιμές που έχουν τα πεδία αυτά κατά το reset, μπορεί να παρατηρήσετε ότι όλα τα περιφερειακά είναι καταρχάς απενεργοποιημένα, εφόσον είναι απενεργοποιημένα και τα ρολόγια τους. Και επίσης μπορεί να διαπιστώσετε ότι εφόσον ο καταχωρητής αυτός έχει αρρύθμιση 5, σημαίνει ότι υπάρχουν και άλλοι καταχωρητές. Συνολικά υπάρχουν 7-8 καταχωρητές με το όνομα SCGC, οι οποίοι ελέγχουν αντίστοιχα ρολόγια για άλλα περιφερειακά και ουσιαστικά για όλα τα περιφερειακά του μικροελεγκτή τον οποίο έχει το σύστημά μας. Η πολιτική αυτή του να ξεκινάει το σύστημα, να τροφοδοτείται με το σύστημα με ισχύ, ενώ είναι απενεργοποιημένα όλα τα περιφερειακά του κυκλώματα, εξυπηρετεί λόγους κατανάλωσης ενέργειας. Ο χρήστης, κατά την αρχικοποίησή του συστήματος, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να δώσει ρολόι στα περιφερειακά κυκλώματα τα οποία έχει σκοπό να χρησιμοποιήσει στην εφαρμογή του. Έτσι λοιπόν, όπως βλέπετε στην αρχή του κώδικα στην σημερινή άσκηση, ο καταχωρητής αυτός οδηγείται από 3 μάσκες που συνδέονται μεταξύ τους με τη λογική πράξη OR, με τη λογική πράξη από E. Πού ορίζονται όμως αυτά τα ονόματα SIM SCGC5 port alpha mask, port D και port E? Εάν αναζητήσουμε αυτά τα ονόματα σε ένα header file και συγκεκριμένα στο αρχείο επικεφαλίδα που περιγράφει τον μικροελεγκτή του συστήματός μας και είναι το MK70F12, που είναι ένα μεγάλο σε μέγεθος αρχείο επικεφαλίδας, περίπου 10.000 δηλώσεων, και μέσα σε αυτό το αρχείο αναζητήσουμε το port AMask, θα δούμε ότι μεταφερόμαστε σε μία define δήλωση που αντιστοιχίζει αυτή τη μάσκα με την 16αδική τιμή 200. Το U στο τέλος σημαίνει ότι πρέπει να μεταφραστεί αυτή η τιμή, να ερμηνευτεί μάλλον ως μη προσημασμένη τιμή. Για να ελέγξουμε αυτή η τιμή, αν την αναλύσουμε στο διαδικό σύστημα, τι προκύπτει? Το 2 γράφεται στο διαδικό ως εξής. Άρα, παρατηρούμε ότι αυτή η τιμή που έχει το συγκεκριμένο mask, γράφω μόνο τα 2 τελευταία συνθετικά του ονόματος, έχει έναν άσο στην 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 θέση. Στην 9η θέση. Η αντίστοιχη μάσκα για το port D ορίζεται εδώ και η τιμή της, όπως βλέπετε, για το port D είναι η 16αδική τιμή, ίσως χρειαζόταν να αφήσω λίγο περισσότερη κενό, δεν πειράζει όμως, είναι η τιμή 1000. Που αν την αναλύσω στο διαδικό, έχω άρα, έχω μία τιμή που πάλι έναν άσο έχει, ο οποίος βρίσκεται στην 10η, 12η θέση. Τέλος, το port E, πάλι από τις δηλώσεις αυτού του αρχείου επικεφαλίδας, ορίζεται ως 2000 του 16αδικού. Το οποίο στο διαδικό γράφεται ως μία τιμή που έχει έναν μοναδικό άσο στην 13η θέση.
όλοι αυτοί οι διαδικοί αριθμοί, όταν εφαρμόσουμε μεταξύ τους την πράξη bitwise OR, όπως βλέπετε στην πρώτη εντολή, συνδέονται οι τρεις μάσκες με OR, τότε το αποτέλεσμα είναι μία τιμή η οποία έχει τους τρεις αυτούς άσους, δηλαδή στην θέση 9, 12 και 13. Γιατί χρειάζεται λοιπόν να αποθηκεύσουμε αυτή τη τιμή στο πρόγραμμα το συγκεκριμένο? Εάν επιστρέψω πίσω στη δομή του καταχωρητή SCGC 5, θα διαπιστώσετε ότι στην θέση 9 ελέγχεται το port A, στην θέση 12 το port D, στην θέση 13 το port E. Επομένως, ουσιαστικά ενεργοποιώ το ρολόι των τριών αυτών θυρών, A, D και E, γιατί αυτές θα χρησιμοποιήσουμε παρακάτω. Το ότι θα τις χρησιμοποιήσουμε αυτές τις θύρες μπορεί να το διαπιστώσετε από τον κώδικα που ξεκίνησα να σας δείχνω στην εκφώνηση, αν δείτε τις επόμενες 4 εντολές, οι οποίες αναφέρονται στο port A, στο port D και στο port E. Επομένως, χρειάζομαι αυτές τις θύρες για να συνδέσω στους ακροδέκτες τους κάποια εξαρτήματα. Από τα σχόλια δε του κώδικα μπορεί να διαπιστώσετε ότι στον ακροδέκτη 11 του port A συνδέεται ένα LED, ένα πορτοκαλί LED. Στον ακροδέκτη 28 του port A συνδέεται ένα κίτρινο LED. Ενώ στο ακροδέκτη 0 της θύρας D και στον ακροδέκτη 26 της θύρας E συνδέονται δύο διακόπτες. Από πού γνωρίζω αυτή τη συνδεσμολογία? Αυτή η συνδεσμολογία πράγματι απεικονίζει πώς είναι συνδεδεμένοι οι διακόπτες με το γαλάζιο χρώμα πάνω στην πλακέτα, καθώς και τα συγκεκριμένα LED. Το manual, το εγχειρίδιο χρήσης το οποίο ανέτρεξα για να βρω αυτή την πληροφορία κατά τη συγγραφή αυτής της άσκησης, δεν είναι ούτε το εγχειρίδιο που περιγράφει τον επεξεργαστικό πυρήνα, ούτε το εγχειρίδιο που περιγράφει τον μικροελεγκτή, είναι το εγχειρίδιο που περιγράφει την πλακέτα και το πόσο ο μικροελεγκτής συνδέεται με τα υπόλοιπα εξαρτήματα που βρίσκονται πάνω στην πλακέτα. Υπάρχει ακόμα κάτι που αξίζει τον κόπο να αναζητήσουμε, να δούμε πώς ορίζεται. Να ψάξουμε να βρούμε την ίδια καταρχάς τη δομή καταχωρητών της μορφής Port Alpha PCR 11. Γενικά υπάρχουν καταχωρητές αυτής της μορφής. Για κάθε θύρα Χ, όπου το Χ μπορεί να είναι A, B, C, D, E, E, F, και για κάθε ακροδέκτη μέσα σε αυτή τη θύρα με αύξον αριθμό N, υπάρχει ένας ολόκληρος καταχωρητής. Θέλω να ψάξετε στο εγχειρίδιο που επισκεφθήκατε νωρίτερα και να βρείτε ακριβώς τι κάνουν τα πεδία αυτού του καταχωρητή, για να μπορέσουμε να ερμηνεύσουμε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε στον κώδικά μας. Όπως θα είδατε λοιπόν, καθώς ανατρέξετε στο εγχειρίδιο χρήσης, πρέπει να βρήκατε αυτήν εδώ τη δομή, για την οποία αξίζει να περιγράψουμε κάποια, αν όχι όλα, από τα πεδία τα οποία αφορούν έναν ακροδέκτη. Ξεκινώντας από αριστερά προς τα δεξιά, το πρώτο πεδίο που είναι μόνο για ανάγνωση είναι το Interrupt Status Flag. Όπως διαπιστώσατε, μέσω αυτού του δείκτη μπορούμε να αντιληφθούμε αν κάποια αλλαγή που αφορά τον συγκεκριμένο ακροδέκτη που ελέγχει αυτός ο καταχωρητής ήταν εκείνη που προκάλεσε το πιθανό interrupt, την πιθανή διακοπή. Τι είδους διακοπές μπορούμε να ορίσουμε για έναν ακροδέκτη? Αυτό καθορίζεται από το τετράμπιτο πεδίο IRQC. Θα είδατε, για παράδειγμα, όπως γράφει και η εκφώνηση, ότι εάν, για παράδειγμα, χρησιμοποιηθεί ο συνδυασμός 1100, τότε προκαλείται interrupt όταν ο ακροδέκτης μεταβεί σε κατάσταση λογικού 1.
Εάν χρησιμοποιηθεί η τιμή 1,000, τότε μπορεί να προκληθεί διακοπή αν ο ακροδέκτης μεταβεί σε κατάσταση 0. Υπάρχουν και άλλοι συνδυασμοί που μπορείτε να τους διαβάσετε, δεν είναι αντικείμενο του σημερινού εργαστηρίου εξάλλου αυτό. Άλλα πεδία που μπορεί να συναντήσουμε είναι το πεδίο LK που βγαίνει από τη λέξη lock και μέσω του οποίου μπορούμε να ασφαλίσουμε πιθανή κατά λάθος εγγραφή σε αυτόν τον καταχωρητή για ένα διάστημα μέχρι να συμβεί η επόμενη διακοπή. Δεξιότερα ακόμα συναντάμε το πεδίο MUX, Multiplexor. Δύο βασικά τιμές μας ενδιαφέρουν από το Multiplexor και είναι αυτές που θα χρησιμοποιήσουμε στη σημερινή άσκηση. Η τιμή όπου και τα 3 bit του πεδίου MUX είναι 0 και αυτό σημαίνει ότι θέλω να χρησιμοποιήσω τον ακροδέκτη για αναλογικά σήματα, για παράδειγμα για να συνδέσω τον ακροδέκτη είτε με τον εσωτερικό Analog Digital Converter είτε με έναν εσωτερικό Digital to Analog Converter. Αλλιώς, εάν σκοπεύω να χρησιμοποιήσω τον ακροδέκτη σαν μέλος μιας θύρας ακροδεκτών γενικού σκοπού, θα πρέπει στο πεδίο MUX να αποθηκεύσω την τιμή 001, δηλαδή ουσιαστικά 1 και στο δεκαδικό και στο διαδικό και στο δεκαεξαδικό. Θυμηθείτε λοιπόν ότι στο πεδίο MUX πρέπει να αποθηκεύσω την τιμή 1. Προχωρώντας δεξιότερα υπάρχουν και άλλα πεδία. Υπάρχει για παράδειγμα το DSC, το οποίο προκύπτει από τις λέξεις Drive Strength. Αν θέλω ο ακροδέκτης μου να έχει μεγάλη οδηγητική ικανότητα για να συνδέσω πολλές πύλες στην έξοδό μου, τότε πρέπει να κάνω 1 το πεδίο DSC, αλλιώς μπορώ να το κρατήσω 0. Βέβαια, αν το κάνω 1, πρέπει να γνωρίζω ότι θα έχω μεγαλύτερη κατανάλωση ρεύματος. Το πεδίο SRE, προχωρώ δεξιότερα ακόμα και στέκομαι μόνο στα πεδία που μπορεί να έχουν κάποιο περισσότερο ενδιαφέρον αυτή τη στιγμή, ρυθμίζει την ταχύτητα εναλλαγής καταστάσεων, δηλαδή το πόσο γρήγορα μπορεί να δουλέψει ο ακροδέκτης. Εάν κάνω 1, ο ακροδέκτης μπορεί να μεταβαίνει από κατάσταση από λογικό 0 σε 1 και αντίστροφα πολύ γρήγορα. Όμως και πάλι θα έχω μεγάλη κατανάλωση ρεύματος. Γι' αυτό, αν δεν χρειάζομαι μεγάλη ταχύτητα, μπορώ να κρατήσω το SRE στην τιμή 0. Τέλος, λίγο περισσότερο αξίζει τον κόπο να σταθούμε στα δύο τελευταία πεδία που είναι το PE και το PS. Και τα δύο αφορούν τη χρήση αντιστάσεων πόλωσης που τις χρησιμοποιώ μαζί με διακόπτες. Όπως θα γνωρίζετε, έναν διακόπτη απαγορεύεται, έναν ακροδέκτη μάλλον εισόδου, που θέλω να τον συνδέσω σε έναν διακόπτη, απαγορεύεται να τον συνδέσω με αυτόν εδώ τον τρόπο. Είναι ένα πάρα πολύ συχνό σφάλμα που γίνεται. Γιατί πολλοί θεωρείται ότι όταν είναι μεν κλειστός ο διακόπτης, ο ακροδέκτης παίρνει την τιμή λογικό 1, εφόσον συνδέεται με την τροφοδοσία του συστήματος. Όμως, είναι λάθος να πιστεύετε ότι όταν ο διακόπτης είναι ανοιχτός, ο ακροδέκτης έχει τιμή 0. Ο ακροδέκτης δεν έχει τιμή 0, γιατί δεν έχει κάποιο μονοπάτι να τον συνδέει με τη γείωση. Ο ακροδέκτης, όταν ο διακόπτης είναι ανοιχτός, στην πραγματικότητα λειτουργεί ως κεραία. Και ανάλογα με το θόρυβο που υπάρχει στο περιβάλλον, άλλες φορές μπορεί να διαβάσουμε τον ακροδέκτη ως 1, άλλες φορές ως 0. Ο σωστός λοιπόν τρόπος διασύνδεσης ενός διακόπτη είναι ο εξής. Ένας από τους δύο επιτρεπτούς τρόπους. Στην περίπτωση αυτή, εάν μεν ο διακόπτης είναι ανοιχτός, δεν υπάρχει μονοπάτι προς την τροφοδοσία, υπάρχει όμως μονοπάτι προς τη γείωση μέσω της αντίστασης. Και η αντίσταση αυτή, σε αυτή την περίπτωση, ονομάζεται pull-down αντίσταση. Αντίστασης πόλωσης προς τα κάτω, προς την γείωση. Όταν κλείσει ο διακόπτης, τότε η τροφοδοσία, επειδή δεν συναντά κάποια αντίσταση στον δρόμο της, εφαρμόζεται ολόκληρη στον ακροδέκτη εισόδου και έτσι έχουμε και διαβάζουμε λογικό 1. Αντίστοιχα, θα μπορούσαμε να είχαμε συνδέσει μία αντίσταση προς τα πάνω και έναν διακόπτη προς τα κάτω. Οπότε, στην περίπτωση αυτή, η αντίσταση ονομάζεται pull up
Και όταν ο διακόπτης είναι ανοιχτός, έχουμε λογικό 1, ενώ όταν είναι κλειστός, επειδή το μονοπάτι προς τη γύρωση δεν συναντά καμιά αντίσταση σε αντίθεση με το μονοπάτι προς την τροφοδοσία, τότε ουσιαστικά διαβάζουμε τιμή 0. Για να μπορούν να υποστηριχθούν και οι δύο αυτές συνδεσμολογίες εξωτερικών διακοπτών, χωρίς να χρειάζεται πάνω στην πλακέτα να υπάρχουν ξεχωριστές αντιστάσεις που αυξάνουν το κόστος και την επιφάνεια της πλακέτας, ο μικροελεγκτής αυτός και πολλοί άλλοι υποστηρίζουν εσωτερικές pull-up και pull-down αντιστάσεις, τις οποίες μπορούμε να συνδέσουμε σε όποιες εφαρμογές χρειαζόμαστε. Έτσι λοιπόν, στη δική μας περίπτωση, τα δύο πεδία που ανέφερα πριν, το μεν πι αναφέρεται σε pull-up ή pull-down enable. Άρα, αν θέλω να χρησιμοποιήσω είτε pull-down είτε pull-up, πρέπει να κάνω το πι1. Και από εκεί και πέρα, εφόσον αποφασίσω να χρησιμοποιήσω pull-down ή pull-up, αφού κάνω το πι1, πρέπει να διαλέξω αν θα είναι pull-up ή pull-down. Νομίζω ότι με PS1 έχουμε pull-up επιλογή, ενώ με 0 pull-down. Και έτσι λοιπόν υπάρχει και το ενδεχόμενο να μην χρειάζομαι pull-up και pull-down αντιστάσεις. Θυμηθείτε ότι απαγορεύεται σε εξόδους να συνδέσω pull-up και pull-down αντιστάσεις, γιατί είναι το ίδιο πρόβλημα που θα είχα αν προσπαθούσα να συνδέσω τις εξόδους πυλών μεταξύ τους, και εξηγήσαμε γιατί υπάρχει πρόβλημα, γιατί δημιουργούνται βραχικυκλώματα σε προηγούμενο εργαστήριο. Το ίδιο πρόβλημα μπορεί να δημιουργηθεί εάν αυτό εδώ δεν ήταν είσοδος, αλλά ήταν έξοδος και προσπαθούσα να συνδέσω μία pull-up ή pull-down αντίσταση. Απαγορεύεται αυτό. Αν λοιπόν πρόκειται να κάνω τον ακροδέκτη μου έξοδο, οπωσδήποτε το pull enable πρέπει να απενεργοποιηθεί, να είναι 0, για να μην επιτραπεί ούτε pull-up ούτε pull-down διασύνδεση. Επιστρέφοντας λοιπόν στον κώδικα, και αφού είδαμε την πρώτη εντολή που δίνει ρολόι στο port A, D και E, οι επόμενες 4 εντολές κάνουν προσπέλαση στους καταχωρητές που ελέγχουν τους ακροδέκτες, τους δύο πρώτους στους οποίους υπάρχει συνδεδεμένο LED και τους δύο επόμενους στους οποίους έχουν συνδεθεί διακόπτες. Αυτά βέβαια σαν ακροδέκτες είναι σκόρπια σε διαφορές θύρες. Οι δύο πρώτοι είναι στη θύρα Α, το πρώτο switch είναι στη θύρα D, το δεύτερο switch είναι στη θύρα E. Όπως μπορεί να παρατηρήσετε, η τιμή που δίνεται από αυτό εδώ το όνομα, port PCR MUX, είναι η τιμή που σας είπα ότι πρέπει να θυμηθείτε νωρίτερα για το πεδίο MUX, το οποίο του δίνουμε την τιμή 1, εφόσον πρόκειται τους ακροδέκτες αυτούς να τους χρησιμοποιήσουμε ως ψηφιακούς ακροδέκτες, να ελέγχονται δηλαδή από θύρες ακροδεκτών γενικού σκοπού. Εκτός όμως από τις εξόδους μου, στις εισόδους μου, από τα ονόματα και μόνο των μεταβλητών, δεν είναι ακριβώς μεταβλητές, είναι ουσιαστικά κάποιες οντότητες που γίνονται OR μεταξύ τους και οι οποίες από τα ονόματά τους μπορεί να καταλάβετε σε ποια πεδία αναφέρονται. Για παράδειγμα, βλέπετε εδώ PS και πάνω δεξιά PE. Άρα, για τις εισόδους, κάτι κάνω με τις pull-up και pull-down αντιστάσεις. Για να καταλάβουμε ακριβώς αυτός ο κώδικας τι κάνει, πρέπει να ανατρέξουμε στις δηλώσεις αυτού του συστήματος και να επιστρέψουμε στο header file, ψάχνοντας να βρούμε τον port PCR MUX πεδίο που ορίζεται. Παρατηρήστε ότι η αναζήτηση με πήγε σε 3 γραμμές που όλες αρχίζουν από το όνομα που αναζητώ, port PCR MUX. Η μία έχει και ένα επιπλέον συνθετικό, το mask, η επόμενη ένα επιπλέον συνθετικό, το shift, και η τελευταία δεν έχει κάτι, έχει μια παρένθεση με ένα όρισμα και είναι αυτή που έχουμε χρησιμοποιήσει στον κώδικα. Το mask
παρατηρήστε ότι έχει τιμή 700. Το 700, αν το γράψουμε στο διαδικό, έχει 3 άσους στις θέσεις που βρίσκεται το πεδίο MUX, όπως εξετάσαμε νωρίτερα. Το Shift παίρνει τιμή 8. Αν επιστρέψετε στο εγχειρίδιο χρήσης, θα δείτε ότι το πεδίο MUX αρχίζει από τη θέση 8. Παίρνοντας λοιπόν ως δεδομένο αυτές τις τιμές, μπορούμε να δούμε πώς ορίζεται τελικά, με ποια πράξη ορίζεται η τιμή 0,1 που δίνουμε μέσα στον κώδικα. Η τιμή 0,1 είναι το χ εδώ πέρα, η παράμετρος χ, η οποία όπως βλέπετε δεξιά ολισθαίνει κατά MUX shift θέσεις που νωρίτερα σας έδειξα ότι η τιμή του είναι 8, γιατί ακριβώς θέλουμε την τιμή, για παράδειγμα 0,01 του διαδικού, να την μετακινήσουμε να αρχίζει από την θέση 8. Γιατί ακριβώς εκεί βρίσκεται στον καταχωρητή αυτό το πεδίο. Επίσης, έχουμε την λογική πράξη AND με το MUX mask, το οποίο σας εξήγησα πριν ότι αποτελείται από 3 άσους που βρίσκονται ακριβώς στη θέση MUX. Αυτό γίνεται γιατί κάνοντας AND με αυτή τη μάσκα εξασφαλίζουμε ότι δεν υπάρχουν σκουπίδια έξω από το πεδίο MUX. Θέλουμε να μηδενιστούν όλα τα υπόλοιπα bit έξω από το πεδίο MUX και μόνο τα 3 bit του πεδίου MUX να απομονωθούν και αυτά να γραφούν, ώστε να αποφύγουμε πιθανό λάθος στην διαμόρφωση του όλου συστήματος. Έτσι λοιπόν, επιστρέφοντας και στο άλλα δύο πεδία, σύμφωνα με αυτά που περιγράψαμε νωρίτερα για pull-up και pull-down αντιστάσεις, θα δείτε αν κάτι που μπορούμε να το παραλείψουμε, αν ψάξουμε πάλι στο προηγούμενο αρχείο επικεφαλίδα, ότι το PEmask είναι ένας άσος ο οποίος επιτρέπει χρήση pull-up αντιστάσεων και το PS είναι η επιλογή pull-up και όχι pull-down αντίστασης. Άρα, εάν επιστρέψω στον πίνακα, στην περίπτωση που έχω pull-up αντίσταση, σημαίνει ότι ο ακροδέκτης μου είτε είσοδος και ο διακόπτης βρίσκεται προς τα κάτω. Αυτό θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε ότι όταν δεν είναι πατημένος ο διακόπτης, τότε ο ακροδέκτης παίρνει λογικό 1 σαν είσοδο. Ενώ αν είναι πατημένος ο διακόπτης, η είσοδος μου γίνεται 0. Άρα, όταν πατάω το διακόπτη, πρέπει να περιμένω 0 στον αντίστοιχο ακροδέκτη. Τα επόμενα τα έχουμε ξαναπεί και τα έχουμε ξαναχρησιμοποιήσει, επομένως δεν χρειάζεται να τα αναλύσω πολύ. Αυτή η εντολή GPIO, PDDR, όπως εξήγησα και στο σημερινό εργαστήριο ξεκινώντας, ορίζει ποιοι ακροδέκτες θα είναι έξοδοι. Είναι τα δύο LED τα οποία θέλω να οδηγήσω. Ακολούθως υπάρχει ένας ατέρμονος βρόγχος, μέσα στον οποίο γίνονται δύο if σε αυτό το παράδειγμα που θα εξετάσουμε. Η πρώτη if ελέγχει το PDIR, που θυμηθείτε ότι είναι ο καταχωρητής μέσω του οποίου διαβάζουμε την τρέχουσα στάθμη των εισόδων. Και ποιες είναι οι είσοδοι μου εδώ? Είναι τα δύο switches. Βλέπετε ότι στην θέση 1, στην θέση μάλλον 0, επειδή ο άσος δεν γίνει όλη στένη αριστερά ή δεξιά, στην θέση 0 εξετάζω του port D αν έχω 1 ή 0. Αν ο διακόπτης είναι πατημένος, είπαμε ότι στον ακροδέκτη δίνει 0. Επομένως θα είχα 0 στη θέση 0, end με 1 θα έβγαζα 0. Και άρα δεν θα ίσχυε η ανισότητα της πρώτης γραμμής και θα πήγαινα στο else. Επομένως, όταν είναι πατημένος ο switch 1, πάω στο else. Αν δεν είναι πατημένο το switch 1, ο GPIO-D PDIR στη θέση 0 έχει 1, το 1 end με το δεύτερο άσο βγάζει 1 και επομένως έχω μη μηδενική τιμή. Οπότε, όταν δεν είναι πατημένος ο διακόπτης, εκτελείται το if και όχι το else. Το ίδιο μπορεί να φανταστείτε ότι γίνεται και με τον δεύτερο ακροδέκτη. Και πάμε λοιπόν να συνδέσουμε το αναπτυξιακό κύκλωμα για να φτιάξουμε ένα project και να
ελέγξουμε τον κώδικά μας αυτό, προσπαθώντας να δούμε πώς ακριβώς λειτουργεί. Έχοντας ήδη φτιάξει το project στο Code Warrior σύμφωνα με τις οδηγίες που έχουμε δώσει σε προηγούμενο μάθημα, κάνουμε μετάφραση του κώδικα. Ξεκινάω από αυτό το σημείο της μετάφρασης με δεξί κλικ πάνω στο όνομα του project. Η μετάφραση ολοκληρώθηκε χωρίς σφάλματα και στη συνέχεια με δεξί κλικ πάνω στο όνομα του project επιλέγω Debug as Code Warrior για να ξεκινήσει η εξφαλμάτωση του κώδικα και να ξεκινήσω τον έλεγχο πάνω στο αναπτυξιακό σύστημα. Όπως έχουμε πει, είναι λίγο χρονοβόρα η διαδικασία του ξεκινήματος της εξφαλμάτωσης. Τώρα βρίσκεται στο 61%. Ακόμα προχωράει η μεταφόρτωση του κώδικα στη μνήμη του αναπτυξιακού συστήματος. Και ο έλεγχος τώρα αυτή τη στιγμή έχει μεταφερθεί στην πρώτη εντολή της ρουτίνας main. Χωρίς να έχω πιέσει κάποιον διακόπτη, ξεκινώ βηματική εκτέλεση. Γίνεται η αρχικοποίηση των ρολογιών, προσπελάζονται οι καταχωρητές port PCR και αυτή τη στιγμή που θα ορίσω ως εξόδους τις δύο που οδηγούν τα LED, παρατηρούμε ότι έχουν ανάψει τα δύο LED, τα οποία με λογική τιμή 0 στις εξόδους ανάβουν. Θα εξηγήσουμε σε επόμενο εργαστήριο ποια είναι η ακριβή συνδεσμολογία τους, ώστε να επιτυγχάνεται αυτό. Στη συνέχεια έχουμε μπει μέσα στην εντολή for και ο πρώτος έλεγχος που γίνεται είναι αν έχει πατηθεί ο διακόπτης switch 1. Εφόσον μέχρι στιγμής δεν πατάω κάποιο διακόπτη, βλέπετε ότι ο έλεγχος πάει στο if και όχι στο else, το οποίο είναι αποθήκευση της τιμής 1 στον ακροδέκτη 11 του GPIO α. Εκεί βρίσκεται προφανώς ένα LED. Όμως, ο PCOR καταχωρητής, ο port clear δηλαδή καταχωρητής, χρησιμοποιείται για να μηδενίζουμε μία έξοδο. Εφόσον είπαμε νωρίτερα ότι μηδενίζοντας μία έξοδο στην οποία είναι συνδεδεμένο ένα LED, το LED ανάβει και τώρα έχουμε ήδη αναμένα τα δύο LED, δεν περιμένουμε μετά την εκτέλεση αυτής της εντολής να αλλάξει κάτι. Πράγματι, είδαμε ότι δεν έχει σβήσει ή ανάψει κάποιο τρίτο LED. Ο δεύτερος έλεγχος εξετάζει αν είναι πατημένο ή όχι ο δεύτερος διακόπτης. Δεν έχω πατήσει μέχρι στιγμής τίποτα, γι' αυτό πηγαίνουμε στο if και όχι στο else, αλλά αυτή τη στιγμή γράφεται η τιμή 1 στον port set output register και στον ακροδέκτη 28. Άρα, μία έξοδος που έχει LED συνδεδεμένο πάνω της θα γίνει 1 όταν εκτελεστεί αυτή η εντολή. Και αφού με 0 είπαμε ότι ανάβει το LED, περιμένουμε να σβήσει ένα από τα LED. Έτσι λοιπόν, παρατηρήστε ότι το δεύτερο LED έχει σβήσει όταν εκτελέστηκε η παραπάνω εντολή. Η δεύτερη if τελείωσε και ξαναρχίζει ο έλεγχος της for. Αυτή τη στιγμή όμως θα πατήσω το πρώτο διακόπτη και θα εκτελέσω βηματικά τον έλεγχο της πρώτης if. Βλέπω ότι για να εκτελεστεί το if και όχι το else δεν είναι ο διακόπτης που έχω πατημένο αυτή τη στιγμή, άρα δεν γίνεται κάτι, αλλά η δεύτερη if θα δείτε ότι δεν εκτελεί το if, αλλά το else εφόσον είναι πατημένος ο διακόπτης. Και ο διακόπτης αυτός όταν πατηθεί, τι προκαλεί? Προκαλεί την εκτέλεση της εντολής
PCOR ίσον ένας άσος στην θέση 28. Άρα περιμένω να ανάψει κάποιο LED. Εκτελούμε λοιπόν αυτή την εντολή και παρατηρούμε ότι το LED που έσβησε προηγουμένως τώρα ανάβει. Θα πατήσω το δεύτερο διακόπτη που λογικά σκεπτόμενοι περιμένουμε να ελέγχεται στην πρώτη if, αφού ο πρώτος διακόπτης ελεγχόταν στη δεύτερη if. Εκτελώ βηματικά, εξετάζεται η πρώτη if και πράγματι βλέπω ότι τώρα πήγε στο else της πρώτης if, εφόσον είναι πατημένος ο αντίστοιχος διακόπτης. Η εντολή που θα εκτελεστεί θα μεταφέρει έναν άσο στη θέση 11 του port set output καταχωρητή, ο οποίος αυτό που κάνει είναι να βγάλει έναν άσο στην έξοδο και ο άσος είπαμε ότι σβήνει LED και πράγματι όταν εκτελέσουμε αυτή την εντολή παρατηρούμε τώρα ότι αυτή τη φορά έσβησε το πρώτο LED. Στην υπόλοιπη ώρα του εργαστηρίου θα ασχοληθείτε με το να κάνετε κάποιες μικρές παραλλαγές στον κώδικα παράδειγμα που μόλις εξετάσαμε, όπως για παράδειγμα να αλλάξετε τη σειρά των LED ή τη σειρά των διακοπτών που ελέγχουν τα LED ή με το πάτημα ενός διακόπτη να ανάβουν και τα δύο LED ή με το πάτημα του άλλου διακόπτη να σβήνουν και τα δύο LED. Αυτό είναι το αντικείμενο του υπόλοιπου εργαστηρίου.